τα οποία είναι αρκετά στενάχωρα. Έτσι, επειδή κάνω την αρχαιοθέτηση στο Κέντρο Ψυχικής Υγείας, το 2019 είχα 10 περιστατικά μόνο που αφορούσαν έξωση και διαζύγιο, την εξέταση για τη γονική επάρκεια. Το 2025 τα περιστατικά αυτά ήταν 296. Συχνά σχετίζεται με κοινωνικούς παράγοντες, όπως είναι οι οικονομικές δυσκολίες ή ένα διαζύγιο με αντιδικία. Όταν υπάρχουν οικονομικές δυσκολίες, είναι εύκολο το άτομο να απομονωθεί. Περιορίζει τις κοινωνικές επαφές και τις εξόδους. Βιώνει ντροπή γιατί σκέφτεται πως δεν μπορεί να ανταποκριθεί στις απαιτήσεις της ζωής. Μειώνεται η αυτοεκτίμησή του, αυξάνεται η ανασφάλεια και η μοναξιά γίνεται πιο βαριά. Η συμβουλευτική εδώ βοηθά το άτομο να κατανοήσει ότι αυτές οι αντιδράσεις είναι φυσιολογικές σε μια δύσκολη περίοδο και δεν σημαίνουν αποτυχία και έλλειψη αξίας. Παράλληλα, μπορεί να αναδειχθεί ότι οι κοινωνικές προσδοκίες, που μπορεί να είναι υπερβολικές, δηλαδή η αίσθηση ότι θέλω ένα μεγάλο κοινωνικό στάτους, λεφτά, αυτοκίνητο, σπίτι, εξοχικό, επηρεάζουν τον τρόπο που το άτομο αντιλαμβάνεται την προσωπική του κατάσταση. Νιώθει φτωχό, ενώ δεν είναι. Το άτομο που αντιμετωπίζει πραγματική οικονομική δυσκολία μπορεί να υποστηριχτεί από τη θεραπευτική μας ομάδα μέσω των κοινωνικών υπηρεσιών, όπως παροχή τροφής, στέγης, συμμετοχή σε ομάδες και γενικότερη υποστήριξη. Αντίστοιχα, το άτομο που βιώνει περισσότερο ψυχολογική αίσθηση της φτώχειας μπορεί να παραπεμφθεί σε συμβουλευτική και, αν θέλει, σε ψυχοθεραπεία. Στην περίπτωση του διαζυγίου με αντιδικία, η μοναξιά αποκτά διαφορετική μορφή. Το άτομο